μαθητές οι οποίοι διαμαρτύρονται για τις ελλείψεις καθηγητών αλλά και για την ακατάλληλη υλικοτεχνική υποδομή του κτηρίου. Η διευθύντρια του Λυκείου τόνισε πως ήταν αναμενόμενο να φτάσει η κατάσταση στα άκρα, διότι τα προβλήματα υπήρχαν από την έναρξη της σχολικής χρονιάς. Αρχικά το κύριο πρόβλημά μας είναι οι καθηγητές, διότι πρώτη Λυκείου δίνει και αυτή πανελλαδικές σαν την τρίτη και δεν υπάρχουν καθηγητές. Στη συνέχεια είναι το κτηριακό, που με είχε δείξει η κυρία Πολίτου ένα έγγραφο πριν 2 μήνες. Και ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα για το σχολείο. Τι έγγραφο ήταν αυτό που σου έλεγε? Μας είπε ότι το είχαν στείλει από το Υπουργείο και ότι μας επέτρεψαν να κάνουμε διάφορες ενέργειες για το σχολείο, για τα ραγίσματα που έχει στους τοίχους και αυτά εδώ. Αλλά ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Περιμέναμε εμείς 2 εβδομάδες, είχαμε δώσει 2 ωρία. Δεν είδαμε τίποτα. Οπότε αποφασίσατε να προσθέσουμε. Να κλείσουμε το σχολείο μέχρι να γίνει κάτι. Παρόλο που τα κενά των μαθηματικών καλύφθηκαν από τις υπερορίες των υπόλοιπων εκπαιδευτικών, άλυτο παραμένει το πρόβλημα της έλλειψης βιολόγου και χημικού, με αποτέλεσμα οι μαθητές να μην έχουν διδαχθεί αυτά τα μαθήματα από την έναρξη της σχολικής χρονιάς. Σήμερα βρισκόμαστε υποκατάληψη. Βέβαια αυτό δεν ήταν κάτι που έπεσε σαν κεραυνό σε νεθρία. Οι κινητοποιήσεις είχαν αρχίσει ήδη από τις 17, αν θυμάμαι καλά, μια Πέμπτη 17 του μήνα. Καταρχήν ήταν τα μαθηματικά, τα οποία ήταν της τρίτης τάξης και έγινε προσπάθεια επίλυσης, η οποία δεν ήταν η αρμόζουσα, δεν ήταν η άριστη που μπορούσε να δοθεί. Στη συνέχεια και φυσικά υπάρχουν, ας πούμε ότι καλύφθηκαν τα κενά των μαθηματικών, αλλά καλύφθηκαν με υπερορίες συναδέλφων, αποσπασματικά, εμβαλωματικά μπορώ να πω καλύτερα, με ένα συνάδελφο που υπηρετεί στο Παλιούρι και τον απέσπασαν για 6 ώρες να έρχεται κάθε Δευτέρα και Παρασκευή εδώ στο σχολείο για τα μαθηματικά της Τρίτης, και επίσης από το Εσπερινό του Πολυγύρου άλλον έναν κύριο για 9 ώρες, στον οποίο δώσαμε τελικά 10. Και με αυτόν τον τρόπο, με υπερορίες δηλαδή και με αυτές τις 2 αποσπάσεις, μπορούμε να πούμε διαθέσεις για κάλυψη του ωραρίου τους, αντιμετωπίστηκαν τα μαθηματικά. Εκκρεμούν όμως 10 ώρες χημίας, βιολογίας και φυσικών πόρων στη δευτέρα τάξη, που εγώ θεώρησα ότι θα μπορούσαν να είχαν μέχρι τώρα καλυφθεί, να είχαν διευθετηθεί, όμως το πρόβλημα εξακολουθεί παρόλες τις προσπάθειες που έγιναν και με την σύμβουλο των φυσικών, την κυρία Ιωαννίδου, που είναι υπεύθυνη για το σχολείο μας, και με έγγραφα που κάναμε στη διεύθυνση και με την συμμετοχή και του Συλλόγου Γονέων. Δυστυχώς δεν έχουμε αποτέλεσμα. Η πρόεδρος του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων του σχολείου, Μέρη Μουτσάκη, επισήμανε πως εκπρόσωποι του Λυκείου απέστειλαν ούκο λίγες φορές έγγραφα στους αρμόδιους φορείς στην διεύθυνση της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, αλλά δεν υπήρξε αποτέλεσμα. Κάναμε ενέργειες και αυτοί και εγώ στο προϊστάμενο δευτεροβάθμιας να καλυφθούν τα κενά ειδικοτήτων καθηγητών. Τέλος πάντων, το τελικό αποτέλεσμα ήταν χθες να τον καλέσει η κυρία Πολίτου, η οποία τυχαίνει να είναι διευθύντρια του μεγαλύτερου λυκείου του νομού και σε πληθυσμό και σε επιτυχίες, και ο κύριος Σταπανίδης να της απαντήσει τα παράπονά σας στο Υπουργείο. Το πρωί της Τρίτης, οι καθηγητές του Λυκείου μαζί με εκπροσώπους των μαθητών και σε συνεργασία με τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων συζήτησαν τα αιτήματα των μαθητών και παρουσία του Αντιδημάρχου Νέας Προποντίδας Μανώλη Καρά αναζήτησαν λύσεις.